Ομήρο Οδύσσια, μετάφραση Νίκο Κατατζάκη Ιωάννη Κακριδή, ραψοδία Ζ. Έτσι ο Θεϊκό εκεί πολύπαθο κοιμόταν Οδυσσέα, σκλάβο στον ύπνο και στον κάματο. Την ώρα αυτή η παλάδα να πάει για το Φεάκον κίνησε τη χώρα και το κάστρο. Πριν την, την υπέρια την απλόχωρη πατρίδα οι φαιάκες είχαν και με του κύκλοπε συνόρευαν που νόμο δεν κρατούσαν, μόνο του ρημάζαν ρι, τι στη δύναμη τρανότερη λογιούνταν. Κύθιο ναυσιθό ο Θεόμορφο του σήκωσε και αλάργα του νητού του δουλευτάριδε του πήγε, συσχερία. Την πόλη με τυχιά περίζωσε, του έχτισε και σπίτια και στου θεού ναού εσήκωσε και μοίρασε χωράφια. Τον είχε πάρει ωστόσο θάνατος θάνατο και ήταν στον άδει. Τώρα όριζο ο Αλκίνουος και είχε χάρισμα θεϊκό περίσχια γνώση. Για το παλάτι τούτο, για το παλάτι του, η γλαυκόματη τώρα Αθηνά κινούσε, το γυρισμό στο νου τη έχοντα του αντρόκαδου Οδυσσέα. Στη βαριοστολισμένη κάμαρα τρυπώνει, εκεί που η κόρη κοιμόταν και έμοιαζε με αθάνατη στην ελικιά στην όψη η ναυσικά του, του λιονταρόκαρδου του αλκίνου η θυγατέρα και δυ δυο κοντά τις βάγες που έλαμπαν από μορφιά και χάρη στις παραστάδες δίπλα και άστραφταν οι σφαλισμένες πόρτες και αυτή ως πνοή του ανέμου εσήμωσε την κλίνη της παρθένας και εστάθη πάνω από το κεφάλι της με την ειδή της κόρης του ξακουστού στα πέλα, ειδήματα, που συνομήλικη ήταν τη Ναυσικά. Γι' αυτό και πιότερο την αγαπούσε εκείνη. Με τούτη την όμία γαλανόματη τη μίλησε παλάδα. Πώ έτσι Ναυσικά η μητέρα σου σε γέννησε ακαμάτρα και αφήνει άπλητα να κίνονται τα λιόφωτά σου ρούχα. Ζυγώνει ο γάμο σου και θα έπρεπε να βάλει τα καλά σου και άλλα να δώσει στου συμπέθερους που θα έρθουν να σε πάρουν. Με αυτά μαθές θα βγάλεις όνομα καλό στον κόσμο γύρω, να Αναγαλιάσουν ο πατέρα σου και η σεβαστή σου μάνα. Πάμε λοιπόν με τα χαράματα να πλύνουμε. Το θέλω να ετοιμαστεί μια ώρα αρχίτερα, γι' αυτό μαζί σου θα έρθω να μεταπιάσω. Δεν απόμεινε πολύ καιρό που θα σε παρθένα ακόμα. Κι όλα σ άρχισαν από του φέακες όλου οι πιο αντριανοί να συγυρεύουν και εσύ από εδώ κρατιέσαι. Μόνο έλα από το τρανό των σου, μόλι χαράξει ζήτα αμούλε να πει να σου ετοιμάσουνε και αμάξει να φορτώσει τι αλαξιέ σου και τα λιόλαμπρα, λίμνια και, και τι ζώνε. Έτσι και εσύ πολύ καλύτερα παρά με τα ποδάρια θα πα, τα πλισταριά μα βρίσκονται μαθέ μακριά από το κάστρο. Είπε η Αθηνά η Θεά η γλαυκόματη και φεύγει να διαγύρει στον Όλυμπο, όπου αμετασάλευτο των Θεών κρατιέ το θρόνο. Ω λένε οι μπόρε δεν το βρέχουνε, δεν το χτυπούν οι ανέμοι. Δεν τον πατούν τα χιόνια, ασύγνεφη και πάνω βασιλεύει ατέλειωτη και ολόλευκη φεγγοβολή τον λούζει. Έτσι οι θεοί πολυμακάριστοι τον χαίρονται ανεώνια, εκεί η γαλανομάτα εδιάγειρε σαν μίλησε στην κόρη. Και ήρθε με μια σιαυγή η καλόθρονη, την ομορφαντούσα ξυπνώντα ναυσικά, και θάμαξε το όνειρο αυτή, και πήρε να τρέχει μέσα από τι κάμερε, να βρει του δύο γονιού τη, να του μιλήσει. Του απάντηξε στο αρχονταρίκι μέσα. Η μάνα με τι βάγες κάθονταν στο, ζά, στο τζάκι πλάι, κρατώντα την αλακάτη, κι έγνεθε άλλη κομαλή. Τον κύρι πάλι στην πόρτα πρόφτασε, όσο πήγαινε στου ξακουστού ρηγάδε στη σύναξη. Όπου η φέα και οι, φαίκες, οι του είχαν μηνύσει νάρθει. Και εκείνε στάθει ο μπρο τον κύρι τη κοντά, κοντά και τούπε. Κύριε καλέ, να μου ετοιμάσουνε, δε λες κανένα μάξι, ψηλό καλότροχο, τα λιόφωτα να κουβαλήσω ρούχα, που λερωμένα τώρα κοίτουνε στον ποταμό να πλύνω. Και εσύ σαν πας με τους πρωτόγερους να βουλευτείς αντάμα, ταιριάζει παστρικά τα ρούχα σου να τα φορείς. Ακόμα είναι και οι πέντε γη που απόκτησες και το παλάτι ζούνε, δυο παντρεμένοι τρεις ανήπαντροι, πας στο ανθό της νιώτης και αυτοί γυρεύουν όλο νιόπλητα φορέματα, ω κινούν για το χορό, και εγώ τα νοιάζομαι μια άκριο ω άλλη τούτα. Αυτά είπε να μιλήσει εντράπηκε για τι χαρέ του γάμου στον κύρι τη, μα αυτό κατάλαβε τα πάντα και αποκρίθη. Μου λες και ό,τι άλλο θυγατέρα μου με τα χαρά σου δίνω, πήγαινε ω θε και αμάξι οι δούλοι μα γοργά να σου αρματώσουν ψηλό, καλότροχο και απάνω του να στήσουν και κοφίνι. Είπε και φώναξε του δούλου του, και αυτοί με μιας γρικήξαν όξο αρματώνουν το καλότροχο καρόξ, καρότσι για τις μούλες, μετά τις μούλες τρέξαν και έφεραν στο αμάξι να τη ζέψουν. Και έφερε η κόρη από την κάμαρα τα λιόφωτα σκουτιά τη και απά στην άμαξα τα στίβαξε την καλοτορνεμένη. Και η μάνα τη φαγιά τη έβαλε σε ένα πανέρι πλήθια, Λογή λογή ξαρέ ανώστημα. Και μέσα ασκή δίσο κρασί τη βάνη. Και έτσι ανέβηκε στο αμάξι πάνω η κόρη και ένα ροή χρυσό τη έδωκε γεμάτο λάδι να έχουν, καθώ λουστούν και αυτοί και οι τη να λείψουν το κορμί του. Και εκείνη τα λουριά φουχτώνοντα και στο μαστίγι δίνει βιτσιά να φύγουν. Και όπω κίνησαν με βρόντο τα μουλάρια, τρέχαν ακούραστα τα ρούχα τη και εκείνη κουβαλώντα όχι μονάχη, ήταν και οι βάγε που ερχόταν με τα πόδια. Και στο πανόριο ρέμα ω έφτασαν του ποταμού, εκεί που είχαν ολοχρονεί τι γούρνε και έτρεχαν νερά από κάτω πλήθια, καθάρια και τα ρούχα ξάσπριζαν όσο λερά κι αν ήταν, οι βάγες στα μουλάρια ξέζεψαν κάτω από τα μάξι και έτσι στου ποταμού του Πολυστρόβιλου τα ξαμολούν τους όχτρους να βόσκουν το γλυκό τον Άγουστρο και εκείνες από τα μάξι πήραν τα ρούχα και τα βούτιξαν στα σκοτεινά της γούρνας νερά και τα ζουλούσαν, πιάνοντας συνερισιά ποια πρώτη θα τέλευε, και ω πλήναν και έβγαλαν τι λέρε από τα ρούχα, πήραν και δίπλα-δίπλα τάπλωναν στο ακρόγελο, και πέρα που στη στεριά το κύμα σπάζοντα, τα βότσαλα ξεπλένει. Και αυτέ ω λούστηκαν και αλήφθηκαν, καλά με λάδι πρώτα, στου ποταμού του όχτους όχ, έστρωσαν και κάθισαν να φάνε, στου ηλιού την πύρα περιμένοντα τα ρούχα να στεγνώξουν. Και αφού ψωμί εφραθήκαν, τρώγοντα και αυτοί και οι παρακόρε πέταξαν τι μαντήλε και άρχισαν να παίζουν τη σφαίρα. Και ναυσικά οι κρου, κρουσταλοβράχιονοι κινούσαν το τραγούδι. Η σαγητέφτρα πως αρτέμιδα το ερήμανθου τη ράχε για του ψηλού του πενταδάχτυλου κατηφορίζει, κάπου σαϊτεύοντα και αλάφια γρήγορα. Και του βουνού οι κυράδες παίζουν αντάμα τι ολόχαρε του βρουντο, βρουντοσκουταράτου οι θηγατέρε. Και αναγάλιασε βαθιά η λιτό στα φρένα τι αμέσω ξεχωρίζει η κόρη τη. Την κεφαλίωση ψώνει πάνω από τι άλλε, και το μέτωπο και είναι πανόριε όλε, όμοια στα κάλλη κόρη η απάρθενη ξεχώριζε από τι βάγε. Και ήρθε η στιγμή τα πεντακάθαρα σκουτιά της να διπλώσει, και ζεύοντα τι μούλε σπίτι τη ξοπίσω να διαγείρει. Τότε η Αθηνά η γλαυκόματη στο νου τη άλαβαν, να σηκωθεί ο στη λιόγενη Παρθένα να ανταμώσει, και αυτή να μπει μπροστά, οδηγώντα τον στο κάστρο των Φεάκων. Η Ριγοπούλα τότε πέταξε τη σφαίρα σε μια βάγια, μα μαξιστοχώντα τη σφεντώνησε μέσα στο βαθύ το ρέμα. Σέρνουν τα νύχωνε και ξύπνησαν το θείο των Οδυσσέα, και όσα ανακάθισε στο χάζονταν βαθιά στα φρένα μέσα. Αλλι σε μένα, σε ποιον έφτασα θνητών ξανά τη χώρα. Άνομοι τα χα, τα χανάνε ανέσπλαχνοι που δεν ψηφούν το δίκαιο, για έχουν ψυχή θεοφοβούμενοι και συμπαθούν τον ξένο, Σα θηλυκέ φωνέ να χτύπησαν τα αυτιά μου από κοπέλε, από νεράιδε που στο απόγκρεμα γυρνούν κορφοβούνια, στον ποταμόν τα κεφαλόβρισα και στα χλωρά λιβάδια. Για σε θνητούς, κοντά μη βρίσκουμε που ανθρωπινά μιλούνε, ο μπρο, σα δοκιμάσω μόνο μου να ειδώ να καταλάβω είπε ο Δυσίας ο Αρχοντογέννητο και πρόβαλε από τα θάμνα. Και από το πυκνό το λόγκο ετσάκησε με το βαρύ του χέρι κλονάρι φουντωμένο, ολόγυρα να κρύψει την τροπή του. Και βγήκε, λιώντα λε βουνόθρευτο, αντριά και ορμή γεμάτο, βροχοδαρμένο ανεμόδαρτο, που κίνησε και φλόγε πετούν τα μάτια του, σε πρόβατα να πέσει για σε βόδια, για και στου λόγκου τα λαφόπουλα, τι η πείνα τον κεντρίζει αρνή ο κρέα να φάει, χυμίζοντα και στην πιο στέρια μάντρα. Όμοιο Οδυσσέα τι καλοπλέξουδε κοπέλε πήρε δρόμο να σμίξει, και γυμνό, τον έσφυγε τρανή μαθέ ανάγκη. Τον είχε φάγει η αρμύρα και έδειχνε φρικτό, για τούτο εκείνε και αγμένε του γυαλού διασκόρπισαν τι γλώσσε δόθε κήθε. Μόνο του Αλκίνου η κόρη στάθηκε, τη στην καρδιά κουράγιο τη έβαλε η Αθηνά και απόδιωξε το φόβο από το κορμί τη και στάθη αντίκρι αμετασάλευτη και εκείνο το χαζόταν τάχα την κόρη τη μανέμορφη να πιάσει από τα γόνα και για, για, και μακριάθε με γλυκόλογα να την παρακαλέσει την πολιτεία που πέφτει αν του δείχνε και του δίνει και ρούχα. Και αυτό του οικάστη ω διαλεγίζονταν το πιο καλό πως είναι. μακριάθε πρώτα με γλυκόλογα να την παρακαλέσει. Μήπω θυμώσει η κόρη αν έπιανε τα γόνατά τη ξάφνου. Ευτή λοιπόν γλυκά τη μίλησε και καλοζυγισμένα στα γόνατά σου πέφτω αρχόντισα. Θεό θνητό τι να είσαι, Θεό αν είσαι από όσου τάσου στα ψηλά κρατούν ουράνια, Εγώ πιο από όλου με την άρτιμη του τρανού δια την κόρη σε συνομιάζω στο παράστημα, στην ελικιά στην όψη. Θνητών να είσαι πάλι γέννημα που ζουν στη γη απάνω, χαρά στον Κύριο και στη μάνα σου και τρει φορέ χαρά του, και τρει φορέ χαρά στα αδέρφια σου «Παπαθορμοί δική σου, βαθιά αναγαλίαση στα στήθη του, τα νιώθουν κάθε τόσο, τέτοιο βλαστάρι καμαρώνοντας, μέσα στο χωρό να μπαίνει. Μα ο πιο καλό τυχός χαράς τον φορές που δώρα περίσσια δίνοντας το σπίτι του γυναίκα θα σε πάρει. Τέτο, τέτοιο θνητό ποτέ τα μάτια μου δεν έχω δει, μήτε άντρα μήτε γυναίκα αλήθεια» θάμποσα θωρώντα σε μπροστά μου. Μονάχα στο βωμό του Απόλωνα στη, δίλα, στη δήλο κάποια μέρα μια φοινικιά βλαστάρι νιόβγαλτο που ξεπετιόνταν είδα. Τι από τα μέρη εκείνα διάβηκα και ήταν πολλοί που ακλούθουν στη στράτα αυτή που η μοίρα μου γράφε βαριά να σύρω πάθη. Όμοια και εκείνο τότε βλέποντα στεκόμουν ώρα και είχα θαμπόσει τι στη γη δεν πρόβαλε τέτοιο βλαστό ω τώρα. Όπως και σένα ένα καμαρώντας θα μπώνω κόρη, τρέμω τα γόνα να σου αγγίξω, αβάσταχτος κασμό, καημός και ας με βαραίνει. Χθες μόλις γλίτωσα, αφού πέρασα στο πέλαο το κρασάτο είκοσι μέρες. Τόσες μέδερναν το κύμα και οι άγριες μπόρες, από το νησί μακριά ως εκείνησα την ογυγία. Και τώρα με ρίχνει ο Θεός εδώ, για βάσανα καινούρια λέω, να πάψουν δεν, δεν καρτερώ». Πιο πριν οι αθάνατοι μου έχουν πολλά γραμμένα, όμως αρχόντισα σπλαχνίσουμε σε σένα προ πρωτοφτάνω μετά από χίλια μύρια βάσανα. Κανένα από τους άλλους που ζουν στην πολιτεία και χαίρονται της γης εδώ δεν ξέρω. Το κάστρο δείξε μου και δώσε μου να βάλω ένα κουρέλι αν πήρε. Από το σπίτι φεύγοντας τα ρούχα να τη λήξει και να χαρίσα του αθάνατους ό,τι ποθεί η καρδιά σου. Άντρα και σπίτι και το μόνιασμα ποτέ να μη σα λείψει το ζηλεμένο. Τι δε βρίσκεται στον κόσμο άλλο τόσο τρανό καλό παρά το σπίτι του με μια μονάχα γνώμη να κυβερνάει μαζί το αντρόγενο τρανή χαρά στου φίλου και στου οχτρούς καημό. Μα πιότερο τι αξίζει, ατί του νιώθουν. Και ναυσικά η κρου... κρουσταλοβλάχ... κρουσταλοβράχιονη το απολογήθηκε, είπε: Από αχαμνή γενιά και ανέμυαλο δε μοιάζει να σε ξένε. Μα του τα αγαθά ξεχώριστα μοιράζει στου ανθρώπου, σε ταπεινού μαθέ και σε άρχοντες, ο Ολύμπιο Δία σου θέλει. Αυτά και σένα τώρα σου δοκεν, υπονομέψω τόσο, και μια και φτάνει πια στο κάστρο μα και στα δικά μα μέρη, μη δε αλλαξά, μη δε άλλο τίποτε θα σου απολύψει. Από όσα θέλει ένα ξένο που κακόπαθε και φτάνει αναγκεμένο. Και, και, να σου δείξω ω το κάστρο μας, να πω και πώ μα λένε, την πόλη φέα και σκιολοτρόγυρα τη γη τούτη ορίζουν, και εγώ το αλκίνου του λιοντόκαρδου λογέμαι θηγατέρα, και αυτό του φαίατ ρίγα και, και άρχοντα ορίζει και αφεντεύει. Όσοι είπα αυτά, στι καλοπλέξοντε φωνάζει παρακόρε, βάγε σταθείτε, τι μακραίνετε τον άντρα αυτό θωρώντα. Πω είναι αντίμαχο, φαντάζεστε και το κακό μα θέλει. Θνητό που, γη, που ζει στη γη δεν βρίσκεται. Δεν θα βρεθεί ποτέ του κανεί που εδώ θα φτάσει φέρνοντα το χαλασμό στη χώρα που ζουν οι φέακε. Τον αθάνατον μα διαφεντεύει η αγάπη, και αλάργα ζούμε εδώ στι θάλασσε τη πολυκυματούσα στην τελείωση. Ποιο άλλο άνθρωπο μπορεί με εμά να σμίξει, μα αυτό ο Δόλιο παραδέρνοντας έφτασε εδώ και πρέπει να του σταθούμε. Τι όλοι και φτωχοί και ξένοι από το δία μα έρχονται, και είναι καλόδεχτο το λίγο που θα δώσει. Ελάτε τώρα, δώστε βάγε μου να φάει να πιει στο ξένο και στο ποτάμι μέσα, λούστε τον σε μια απάνεμη άκρη. Είπε και αυτέ στάθηκαν και έδιναν κουράγιο η μία στην άλλη. Μετά τον Οδυσσέα σε απάνημη κάθισαν άκρη ω είπε η ναυσικά του λιοντόκαρδου του Αλκίνου η θηγατέρα. Για να ντυθεί μια χλένα τούβαλαν και ένα χιτόνα δίπλα, μετά τούδο κανένα ολόχρυσο ροή γεμάτο λάδι και να μπει να λουστέ τον έσμπροχναν στο ποταμού το ρέμα. Στι βάγε τότε ο Θείο εστράφηκε και μίλησε ο Οδυσσέα. Βάγε, σταθείτε λίγο ανάμερα, μονάχο να ξεπλύνω την άρμη πάνω από του ώμου μου και να χρηστώ με λάδι. Τι πάει καιρό πολύ που απόλυψε το λάδι από το κορμί μου. Μα αμπρό σα, όχι εγώ δεν λούζομαι. Ντροπή για μένα θα ήταν να γυμνοθώ σε ομορφοπλέξουδε ανάμεσα παρθένες. Είπε και μόλι κίνες μάκρυναν και τόπαν και στην κόρη, πήρε ο Δυσσέα ο Θείο και ξέπλαινε στον ποταμό την άρμη που είχε καθίσει απά στι πλάτε του και στου φαρδιούς του ώμου και το κεφάλι από τη θάλασσα τη άκαρπη την άχνη καθάριζε. Και όσο πολλούστηκε και πλούσια λάδια λίφτη, τα ρούχα εφόρεσεν, η απάρθενη που του είχε δώσει κόρη. Να δείχνει και Αθηνά τον έκαμε, του γιου του Κρόνου η κόρη, σαν πιο γεμάτο, πιο αψιλόκορμο, και από την κεφαλή του μαλλιά κρεμούσε σαν τα ολόσγουρα του ζουμπουλιού λουλούδια. Πώ χύνει απά στο ασίμι μάλαμα, καλό τεχνίτη, που είχε από την παλάδα και τον ύφεστο περίσχε τέχνε μάθη, και είναι ότι φτιάξει μα όλο ομορφιά και χάρη, όμοια και εκείνη χάρη τούχινε στην κεφαλή στου ώμου. Έπειτα κίνησε και κάθισε στο ακροθαλάσσια λάργα, από μορφιά και χάρη λάμποντα, και θάμπωσε η Παρθένα, και αυτά στι βάγε πήρε και έλεγε τι Ακούστε βάγε χιονοβράχιονε το λόγο που σα κραίνω. Όλοι μαζί οι θεοί τον Όλυμπο που ορίζουν, αν δεν θέλαν πω του ισόθεω φαιάκες θα έρχονταν ο άντρα αυτό να σμίξει. Αλήθεια, πριν μου φάνηκε άσχημο, μα τώρα που τον βλέπω μοιάζει θεό. Από όσου τάσου στα ψηλά κρατούν ουράνια. Να μενε θέμο εδώ και να στέγερ στα μέρη μα να ζήσει, και να ήταν γραφτό τη μοίρα μου γυναίκα να με πάρει. Μα ελάτε τώρα, δώστε βάγε μου να φάει να πει στον ξένο είπε και αυτέ ακούσαν πρόθυμα την, προτα... την προσταγή τη κόρη, πήραν φαγή πιωτό και τάβαλαν μπροστά στον Οδυσσέα, του Θεϊκό, τον Πολυβάσανο, που πήρε λιμασμένο να τρώει να πίνει, τι είχε ανάφαγο πολύ καιρό απομείνει. Και ναυσικά η στο στοχάστηκε άλλα ωστόσο. Τα ρούχα ω δίπλωσε τα πίθωσε στο αμάξι και τι μούλε ζεύει μετά τι ατσαλόνιχε και ανέβηκε και ατήτης. Στον Οδυσσέα γυρνώντα έπειτα του μίλησε και του είπε: Ξένε μου, σήκω πια στο κάστρο μα να πορευτεί στο σπίτι, θα σου οδηγήσω εγώ το αντρόκαρδου πατέρα μου. Κι μέσα σου λέω στους φέακες: Όσοι είναι άρχοντες θα τους γνωρίσεις όλου. Και ό,τι σου πω να κάνεις, άμυαλos δεν μοιάζει να είσαι αλήθεια. Όση ώρα θα περνούμε εξόμερα και καλούριες και αμπέλια, εσύ από τι μούλες και την άμαξα πιο πίσω λίγο τρέχα με βιάση. Αντάμα με τι βάγει μου, τη στράτα εγώ θα δείχνω. Στην πολιτεία, σαν όμω φτάσουμε, που γύρα καστροτύχει ψηλό τη ζώνη, τη δεξόζερβα διπλό λιμάνι ανοίγει και είναι στενή η μπασιά, και τα άρμενα τα γυριστά σερμένα, μια άκρη σάλι. άλλη. Τι καθένα του κρατάει δικό του τόπο, εκεί είναι και αγορά στον όμορφο του Ποσειδώνα δίπλα βωμό και γύρω εκεί έχει να κάθονται κουβαλιμένες πέτρες, στη γη χωστές, εκεί για τα άρμενα, τα μελανά τα ξάρτια, πανιά και παλαμάρια φτιάνουνε και τα κουπιά τορνεύουν, δεν τους τραβούν τους φαιάκες τάρματα, δοξάρια σαϊτολόγοι, μόνο τα κουπιά των πλοίων και τα άρμπουρα, τα ζυγιαστά καράβια, με τούτα τα αφρισμένα κύματα χαρά γεμάτη σκίζουν. Αυτόν φοβούνται τα πικρόλογα, ξοπίσω μου με πιάσει κανεί στο στόμα του, περήφανο μα θε εδώ είναι ο κόσμο. Αν κάποιο μα ιδεί αχαμνότερο, στο δρόμο θα φωνάξει, ο όμορφο ξένο και αψηλόκορμο την αυσικά ξοπίσω που πάει, ποιο να είναι, που τον πέτυχε, θα ρω τον θέλει για άντρα. Από καράβι εδώ που, ξέπεσε, μπα και τον πήρε και είναι αλλαργοτάξιδο, Τι γύρω μα δεν έχουμε γειτόνου, μπορεί να θερμοπαρακάλεσε στις προσευχές της και ήρθε ψηλά από τα ουράνια ένας αθάνατος για να την κάνει τέρη. Έτσι καλύτερα αν κυνήγησε και βρήκε μονάχη της άντρα παλού που καταδέχεται μαθές εμάς τους ντόπιου τους φέακες και ας θέλουν τέρη τους πολλά αρχοντόπουλά μα. Αυτά θα πούν και εγώ από τα λόγια τους πολύ ντροπή θα πάρω. Εγώ και με άλλην λέω συχίζουμε που τέτοια πάει και κάνει και α ζουν ο κύρις της και η μάνα της και αθέλητά τους τρέχει και σμίγει με άντρε πριν το γάμο της γιορτάσει μπρο στον κόσμο. Άκουσε ξένε την ορμήνια μου, συντρόφου να σου δώσει και ο κύρις μου μια νόνα αρχίτερα και να διαγείρει πίσω. Θα βρει το δρόμο πλάι, τη Αθηνά ιερό και λεύκε δάσο, δάσο, όλο ομορφιά με μια ανεβάλουσα και ολόγυρα λιβάδι. Εκεί με τόχη έχει ο πατέρας μου και ο λόδρος στο περβόλι. Στην πολιτεία κοντά θα σε άκουγαν αν φώναζε σε Κι πέρα κάθισε και πρόσμενε. Στο κάστρο μέσα πρώτα να πάμε εμεί και στο πατέρα μου να μπούμε το παλάτι. Και άλλο λογιάσει πια πω μπήκαμε και εσύ για τον Φεάκον την πολιτεία ξεκίνα. Φτάνοντα το αρχοντικό που πέφτει το Αλκίνου, το αντριωμένο κύρι μου γιαρόταν να σου δείξουν. Θα το βρει εύκολα, θα σου δείχνει και ένα μωρό το δρόμο. Κανένα αρχοντικό δεν βρίσκεται μέσα στου φέακε όλου, που με το αλκίνου του λιοντόκαρδου να μοιάζει το παλάτι. Μα σύντα πια σε κρύψει ο αυλόγυρο και μπει στο... στο σπίτι μέσα, γοργά το αρχονταρίκι διάβαινε στη μάνα, σου ως... Στη μάνα μου, ως να φτάσει. Κοντά στον τζάκι εκείνη κάθεται, συστιά στη λάμψη δίπλα, άλικο γνέθοντα στη ρόκα τη μαλλί, που να θαμάξει στο στήλο ακουμπισμένη πίσω τι σκλάβε καθισμένε. Εκεί και το θρονί του ο κύρις μου στον ίδιο στήλο γέρνη, και απάνου κάθεται ω αθάνατο και το κρασί του πίνει. Ρίξου στι μάνε μου τα γόνατα, τον κύρι προσπερνώντα και αγκάλια σέτα. Αν θε ολόχαρο να ειδεί του γυρισμού σου τη μέρα γρήγορα. Η πατρίδα σου πολύ και α είναι αλάργα. Τι από Καλού αν εκείνη έπαιρνε και από συμπάθιο θα έχει ελπίδα του δικού σου κάποτε να δει και να διαγείρει το αρχοντικό σου το καλόχτιστο στη γη την πατρική σου. «Όσοι είπε τούτα η κόρη χτύπησε το αστραφτερό μαστίγι και οι μούλες παράτησαν γρήγορα του ποταμού το ρέμα και οδεύαν πότε τριποδίζοντας και πότε περπατώντα και η κράτα αυτή πραγά τα νιόλουρα με μέτρο το μαστίγι δουλεύοντα. Οι βάγε να έρχονται εξοπίσου και οδυσσέας. Βουτούσε ο γύλιο στο περίλαμπρο τη Αθηνά αν φτάσαν το δάσο στο ιερό, και ως κάθεσε μονάχος πια ο Δυσσέα, την Αθηνά παρακαλέστηκε, του τρανού δία την κόρη. Στήσε το αυτή σου κόρη αδάμαστη του βροντοσκουρταράτου. Καν, καν τώρα επάκουσέ μου, τι άλλοτε που τσακιζόμουν διόλου δε μ' άκουσε, καθώ με τσάκιζε ο μέγα Κοσμοσύστης στους Φέακες και σφτάνοντα και αγάπη να βρω δόσμου. Αυτά είπε και Αθηνά του επάκουσε την προσευχή η παλάδα, μα ο του ακόμα δεν ξεπρόβελνε, τον αδερφό ντρεπόταν μα τον του κύρι τη. Που αλάγιαστα του ισόθιου του Δία θυμό κρατούσε, στην πατρίδα του πριχού διαγύρι πίσω.